τέτοιους εκεί πέρα. Στα δικά μου χέρια πάντα ανοίγουν καλά. Κάτσε, παίρνουμε ένα αυτό εδώ το μπλε, παιδιά. Μπλε. Εν τω μεταξύ, άμα το μυρίσει, μυρίζει αυτό το ρόσμπερι, αυτό το ωραίο που φάγαμε πριν, κατάλαβα, σαν ρόσμπερι. Θα το φανεί τώρα. Το φανεί τώρα, θα φάμε αν το βγάζει και σε γεύση, έτσι. Δεν έχει ζήσει εδώ καθόλου. Καθόλου πνίγει. Αλλά δεν σαν να πικρίζει. Στο Κάπως. τέλος, μόλις το αφήνεις, σου βγάζει μια πίκρα, μια ωραία, μια πίκρα πολύ. Αλλά δεν είναι άσχημο, δηλαδή, Δεν το ζάζουμε. ούτε εγώ. Εντάξει, 1-4, 3. εκεί. Πολύ χαμηλό αυτό. 3. Για μερικά χαμηλό. μαγούσα δεν μπορώ.